Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλωσορίσατε στο κανάλι μου, είμαι η Θάνια, ασχολούμαι πολύ με θέματα διακόσμησης, σπιτιού, DIY. Αν σας αρέσει το συγκεκριμένο το βιντεάκι, να μην ξεχάσετε να κάνετε like, πατήστε και μια εγγραφή για να δείτε αντίστοιχα βιντεάκια με το σημερινό. Έχετε να με δείτε πολύ καιρό, μιλάω για τους παλιότερους συνδρομητές, είχα κάνει μια μικρή παύση, όσο και μεγάλη, θα τα συζητήσουμε σε επόμενο βιντεάκι όλα αυτά. Σήμερα θέλω να σας πάρω μαζί μου στα μαγαζιά, βγήκα βόλτα μετά από πάρα πολύ καιρό, έψαξα να βρω όμορφα, ποιοτικά, αλλά βασικότερα οικονομικά κομμάτια. Έχω περάσει από Jumbo, έχω περάσει από Yousk και από Διάφανο. Στο Διάφανο βρήκα και κάποιες εκπτώσεις. Έχω δει πολύ ωραίες καινούργιες παραλαβές και κάποια πράγματα τα οποία τα είχα παρατηρήσει και πέρσι να υπάρχουν, αλλά και από πρόπερσι. Θα τα δούμε όλα μαζί στη συνέχεια. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά, να πω και ένα χρόνια πολλά. Σας περιμένω στα μηνύματα, θέλω να μου πείτε πώς το έχετε περάσει στο τελευταίο χρονικό διάστημα, έτσι, το μεγάλο που έχουμε να τα πούμε. Περιμένω τα σχόλιά σας και θέλω να μου καθίσετε αναπαυτικά. Ξεκινάμε να δούμε βιντεάρα με πάρα πολύ ωραία προϊόντα, διακοσμητικά και όχι μόνο. Πάρα πολλές επιλογές για καλάθια, κλασικά, εντάξει, ξεκινάμε από Jumbo. Και τα πιο μήνυμα, λίγο πιο αντικέ, βλέπετε εδώ, κοιτάζω λίγο και τα πασχαλινά που είχαν ανεβάσει, που είχαν βάλει στο κατάστημα. Πάρα πολλές επιλογές, ψάθινα, μικρά, μεγάλα, μακρόστενα, στρογγυλά. Γενικά θα βρεις σίγουρα αυτό που θέλεις και αυτό βασικά που χωράει στο σημείο που θες να βάλεις το καλάθι. Αυτά τα αγαπώ πάρα πολύ, έχω ήδη πάρει και εγώ κάποια στιγμή ένα από το καλάθι που βλέπετε στα αριστερά. Και αυτό όμορφο, πιο οικονομικό, λίγο πιο ανάλαφρο σαν κατασκευή. Έπαθα σοκ με αυτό το βάζο φράουλα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, τι μου συνέβη. Κατά βάθος θα πω ότι μου άρεσε. Θέλω τα σχόλιά σας, θέλω να πείτε τη γνώμη σας. Κλασικές αξίες, το συγκεκριμένο με 4,99 είναι ένα must για να φτιάξεις ένα κομμωδίνο, μια γωνία, να διακοσμήσεις πάρα πολύ όμορφα και θα δούμε και αργότερα κάτι αντίστοιχο σε αυτό. Βλέπεις και εδώ, εντάξει, μπόχο γωνία με διακοσμητικά και σαν πιατέλες. Το τσιμεντένιο αυτό από κάτω, το γκρι, το μονόχρωμο στα 4,99, καταπληκτικό. Και διάφορες ιδέες και για σουβέρ ή για να βάλεις κάποιο κερίσου επάνω. Την αγάπησα λίγο αυτή τη χελώνα, δεν ξέρω για εσάς, 5,99, τώρα έχει 3,99, δεν το θυμάμαι ακριβώς, μία από τις δύο τιμές. Πολλές επιλογές για διακόσμηση τοίχου και όχι μόνο, είναι καλάθια τα οποία μπορείς να τα βάλεις σε ένα τραπέζι εξωτερικά στη βεράντα σου, στον κήπο σου, θα το διακοσμήσει το τραπέζι πάρα πολύ όμορφα. Και τα πιάτα τρομερά, το χρώμα αυτό το συγκεκριμένο της μέντας και το σχέδιο περιμετρικά, το λάτρεψα, μου άρεσε που κάνει και αυτή τη μάτη υφή. Εξαιρετικές τιμές. Και αυτό λίγο πιο χρωματιστό με το χείλο στο σκούρο το καφέ. Αντίστοιχα αυτή είναι η σειρά της, στο χρώμα της μέντας, το έχει και σε αυτό το ανθρακί, το σκούρο ανθρακί. Βλέπεις και κάτι λίγο πιο θαλασσινό. Εντάξει, αν θέλεις να διαλέξεις κάποιο πιατάκι για γλυκό, γενικότερα έτσι πιο μικρής διαμέτρου πιατάκι, θα βρεις σίγουρα στο Jumbo και δεν ξέρω αν θα κάνεις και set, δηλαδή αν θα πάρεις 6 ίδια χρώματα, μπορείς να κάνεις φοβερό κόμπο. Επίσης υπάρχουν και τα πιάτα τα οποία είναι σε αυτό το λευκό χρώμα, ελαφρώς λίγο πιο ακριβά από τα υπόλοιπα τα πρώτα που είδαμε τα χρωματιστά. Τις κούπες αυτές τις μεσαίες με 2,99 τις έχω, μεγάλες, χωράνε αρκετό καφέ, τσάι ή τέλος πάντων ό,τι θέλει ο καθένας.
κατευθείαν σε αυτά τα ποτήρια. Αρχικά με τράβηξε πάρα πολύ αυτή η απόχρωση του πράσινου, το σμαραγδί. Μου άρεσαν πολύ τα ποτήρια με το ποδαράκι από κάτω, από την αλήθεια μου. Πάρα πολύ καλές τιμές, καλοκαιρινό το σχέδιο, το οποίο είναι χαραγμένο πάνω στα ποτήρια. 1,29 το μικρό του νερού, 1,49 του ποτηριού του νερού. Και το σωστό το κοκτέιλ για τις μέρες που έρχονται θα το φτιάξεις στο σωστό ποτήρι. Θα το βρεις στο Jumbo. Θέλεις κάτι πιο τίκι όπως είδες πιο πριν, θέλεις κάτι λίγο πιο glam, με 1,49 κολονότα ποτήρια. Πάμε λίγο τώρα στα κυροπήγια, το οποίο αυτό το κίτρινο το έχω πάρει. Νομίζω ότι σας το έχω δείξει σε προηγούμενο βιντεάκι. Καθώς επίσης και αυτό το ροδί με 2,99 ευρώ. Είναι πάρα πολύ όμορφες κατασκευές. Και ο δίσκος αυτός, επειδή μου χάλασε ένας παλιότερος που είχα, τον ψιλοσκέφτομαι, με χάλασε λίγο το μάτι που έχει στη μέση. Δεν είμαι πολύ φαν, αλλά βάζεις κάποια κεριά και το καλύπτεις. Μικρό το κακό. Οι συγκεκριμένες φοντανιέρες, να ξέρετε, μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε είτε κλασικά, βάζοντας κάποια γλυκάκια μέσα, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι τρόποι να τις χρησιμοποιήσεις και στο μπάνιο. Τα βάζω αυτά να βλέπετε, παιδιά, είναι αυτό, δεν ξέρω, αυτή η απόχρωση του πράσινου με έχει τρελάνει, 5,99 και μου άρεσε το κόμπο που έχουν κάνει ακριβώς από κάτω με τα καφέ. Τα γκρι λίγο δίπλα αριστερά τα βρήκα εντελώς off, δεν μου άρεσαν. Και σας έχω κάνει και ένα λίγο γενικότερο πλάνο για να δείτε επιλογές από βάζα. Πολύ λίγες επιλογές σε πλαστικό φυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι πρέπει να φαίνεται αληθοφανές. Σας δείχνω εδώ κάποια κλαδιά της μπανανιάς που ήταν αρκετά καλά και ο κισός ήταν πάρα πολύ καλός, αρκεί να μην τον έχεις πάρα πολύ κοντά σου, να μην μπορείς να το φτάσεις, δηλαδή να είναι λίγο πιο μακριά. Με εντυπωσίασε και το συγκεκριμένο γιατί είχε πάρα πολλές αποχρώσεις έτσι, στα χρώματα, οπότε και αυτό φαινόταν αληθοφανές. Και αυτά ήταν πολύ εντυπωσιακά έτσι όπως τα είχαν και κρέμονται τα κλαδιά. Σας δείχνω και από αυτά είναι πλαστικά που βλέπετε τα τριαντάφυλλα. Όμορφα, έτσι, ρομαντική επιλογή θα έλεγα. Τα αποξηραμένα που είχαν, ειδικά εδώ τα συγκεκριμένα, αν μπορείτε να πάτε στα Jumbo να τα δείτε και από κοντά θα τρελαθείτε. Πάρα πολύ καλά για ένα βάζο. Να πάρεις ορισμένα, 3 ίσως εγώ θα έλεγα, 3 με 4 κλαδάκια και να φτιάξεις βάζο πολύ εντυπωσιακό. Συνεχίζω τη βόλτα μου και πάω να ανέβω προς Γιούσκ και διάφανο μετά τα Jumbo. Μου έκανε εντύπωση μπαίνοντας μέσα, γιατί σας είπα και στην αρχή ότι είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βόλτα, ίσως και περίπου 1 χρόνο. Μου έκανε εντύπωση, έμοιαζε λίγο το κατάστημα σαν να κλείνει, δεν ξέρω πώς να σας το περιγράψω, είναι αυτό που είναι πάνω στην Πειραιώς, για όσους γνωρίζετε, στην Αθήνα. Και πέραν αυτού ήταν τα πράγματα πολύ στο πλάι, δεν ξέρω, μου δόθηκε αυτή η εντύπωση ότι κλείνει. Έχουν εκτός 50%, το θετικό, καλά εντάξει αυτό το βάζω, φοβερό και πολύ βαρύ. Οπότε δηλαδή βλέπετε 19 και 90 θα το πάρεις στα 10 ευρώ. Είχε εκτόσεις στα περισσότερα πράγματα που είδα και μου άρεσε γιατί τα είχαν διαχωρίσει χρωματικά. Είχαν κάνει ωραίους συνδυασμούς αναράφι. Εκείνο πάνω αριστερά, σοκ το μαύρο, το οποίο θεωρώ ότι είναι μεταλλικό και θα είναι και πάρα πολύ βαρύ. Δεν είμαι πολύ φαν αυτού του μπλε κόκκινου, του θαλασσινού του στοιχείου. Αλλά αυτά τα ψαράκια τώρα εδώ με το ροδί το μαξιλάρι δίπλα, ήθελα λίγο να δω τη μούλα. Και σας λέω, βλέπετε 50% έκπτωση και αυτά.
μαξιλάρια αυτά με το συνδυασμό κίτρινο, μαύρο, μπέζ, κρέμ βάση εκεί στα δεξιά που βλέπετε με τρέλαναν. Αλλά είπα να σας τα δείξω λίγο με τη σειρά. Εδώ, όλα αυτά εδώ που βλέπετε, πραγματικά μου αρέσουν πάρα πολύ για καλοκαίρι, τώρα άνοιξη, τέλος άνοιξης καλοκαίρι. Το συγκεκριμένο, ας πούμε, το μαξιλάρι εκεί, 19 και 99. Πιο γλυκιά, έτσι αυτός ο συνδυασμός των διακοσμητικών σε πολύ γλυκές αποχρώσεις, ιδανικές θα έλεγα εγώ για δωμάτιο, αλλά όχι μόνο. Μου τράβηξε την προσοχή αυτή η μπάλα, η οποία μάλλον ήταν δερμάτινη, αρκετά βαριά η κατασκευή της και ιδανική λύση αν θέλεις να πάρεις κάποιο δώρο, αντρικό δώρο. Είναι λίγο δύσκολα τα αντρικά τα δώρα γενικότερα, οπότε αυτό μπορεί να κοσμήσει άνετα ένα γραφείο, είτε εσωτερικά σε σπίτι, αλλά και έναν επαγγελματικό χώρο. Δεν θα το σκεφτείς δηλαδή δύο φορές. Και αυτό είναι ένα αντίστοιχο βάζο με αυτό που είδαμε πριν στα Jumbo, 16,90, 17 ευρώ, οπότε μπορείς να διαλέξεις, να δεις από πού θα πάρεις, τι μπορείς να επιλέξεις. Και αυτός είναι ένας πολύ δυναμικός συνδυασμός, το κίτρινο, το λευκό και το μαύρο. Πρακτικά επειδή το κίτρινο, το λευκό και το μαύρο δεν είναι χρώματα, δεν θεωρούνται χρώματα, ουσιαστικά μιλάμε σχεδόν για μονοχρωμία εδώ. Είναι βέβαια λίγο περίεργο έτσι όπως το ακούτε, είναι σίγουρο, το καταλαβαίνω κι εγώ. Αλλά είναι ένας πάρα πολύ ωραίος δυναμικός συνδυασμός που πραγματικά μου αρέσει. Εντυπωσιάστηκα ότι είδα και πόμολα. Δεν ξέρω, πείτε μου λίγο, αυτά υπήρχαν και παλιότερα. Γιατί δεν τα είχα ξαναδεί στο διάφανο. Έχω δει μόνο τέτοια σετ από πόμολα στο Zara Home. Ειδικά δηλαδή αυτό που έπιασα στο χέρι μου είναι ακριβώς ίδιο με κάποια που είχα αγοράσει παλαιότερα από Zara Home. Και αυτά που βλέπετε κάτω γενικά. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And Τα πιάτα αυτά τα λάτρεψα. Αν θέλετε να κοσμήσετε το τραπέζι σας τώρα το επόμενο χρονικό διάστημα, κάντε αυτό το συνδυασμό, τα χρώματα είναι τόσο ζεστά, τόσο μεξικάνικα, έτσι ισπανικά να τα πω. Και οι αλόες αυτές, πολύ αληθοφανείς, ειλικρινά. Βέβαια θα μου πεις και η αλόη είναι ένα πολύ σκληρό φυτό για να το σκοτώσεις, αλλά είναι μια πολύ ωραία επιλογή για πλαστικό φυτό, αν και εφόσον θέλεις να πάρεις κάτι. Εν τω μεταξύ έχουμε περάσει αυτή τη στιγμή, έχω μπει στα Yusk. Πάντα βρίσκω πολλά πράγματα στα Yusk να μου αρέσουν και η αλοκάσια αυτή που είναι πάνω στο τραπέζι τρομερή, αν δεν μπορείς να κρατήσεις αλοκάσια όρθια, όπως εγώ δηλαδή. Αυτή την κούπα την έχω πάρει για τη μητέρα μου, έχω πάρει 2 τέτοιες να έχουμε κάτω στο ναύπλιο. Γενικά στα Yusk έχει να επιλέξεις πολύ οικονομικά πράγματα, αξίζει να πας και όταν έχουν τις εκπτώσεις να δεις. Αυτές τις κούπες τις είχα πάρει, νομίζω τις 3 που είχα πάρει, γιατί υπήρχε και μία σε πορτοκαλί, νομίζω ότι μου έχει μείνει μία. Δεν είμαι πολύ σίγουρη γιατί έχουν σπάσει οι άλλες 2. Και αυτή η πιατέλα μου τράβηξε πολύ την προσοχή. Γενικά λίγο το πράσινο με τραβάει, αυτή η απόχρωση του πράσινου. Το ποτήρι, η κούπα η πιτσιλωτή εδώ στα 3,5 ευρώ, σοκ. Δεν μπορώ να πω. Πολύ ωραία και τα ποτήρια, τα οποία είναι 3 στην τιμή των 5 ευρώ. Ένα πακέτο δηλαδή είναι 5 ευρώ και οι κούπες αυτές τα 4 ευρώ, φανταστικές. Κάνουν έτσι σαν χειροποίητες. Το κυροπήγιο αυτό που η βάση είναι μαρμάρινη, στα 10 ευρώ μόνο, είναι πάρα πολύ βαρύ. Πάρα πολύ βαρύ. Δεν μπορούσα να το σηκώσω. Όπως και αυτός ο δίσκος, δεν το έχω τραβήξει βέβαια αυτό το πλάνο.
πήγα να κάνω την προσπάθεια να το σηκώσω πάρα πολύ βαρύ και το κυροπήγιο και ο δίσκος. Ναι, εδώ βλέπετε πάνω σηκώσω αυτό το δίσκο 16 ευρώ, θεόβαρος, και αυτό πολύ ωραίο για να κάνεις διακόσμηση και σε μπάνιο γενικά. Επίσης τα γιούσκα αυτό που έχουν είναι ότι έχουν ήδη συνδυασμένα κορνίζες με εκτυπώσεις, οπότε δεν χρειάζεται να ψαχτείς ιδιαίτερα. Παίρνεις έτοιμη δηλαδή την κορνίζα μαζί με την εκτύπωση και έχει εξαιρετικές εκτυπώσεις, καθώς βλέπετε κι εσείς. Μου άρεσαν πάρα πολύ και πολύ ωραίες ιδέες για βαριά διακόσμηση δαπέδου. Όπως έχει αυτό το βάζο, το ψάθινο, το πλεκτό που είχε κάτω-κάτω. Αλλά θα σας δείξω τώρα και αυτό εδώ το bowl, τρελάθηκα, απευθείας λέω λεμόνια βάζεις μέσα ή κάποιο φρούτο. Και το καλάθι αυτό πολύ ωραίο, βέβαια λίγο ακριβό, για μια γωνία που λες τι να κάνω σε αυτή η γωνία, πολύ κενή είναι αυτή η γωνία, παίρνεις και βάζεις ένα τέτοιο καλάθι. Ή το χρησιμοποιείς και για τα άπλυτα, επίσης αν υπάρχει ο αντίστοιχος χώρος. Και αυτό το κασπό μου άρεσε πάρα πολύ, στα 25 ευρώ. Να ξέρετε επίσης τα γιούσκο έχει πάρα πολύ ωραίες επιλογές όταν βάζουν προσφορές και σε στρώματα, νοστρώματα κτλ. Εγώ τώρα σας δείχνω βέβαια τα μαξιλάρια και πήγα απευθείας στο πολύ χειμερινό, γιατί μου έκανε εντύπωση ότι βρήκα μαξιλάρι προβατάκι με αυτή την υφή. Αλλά έχει και αυτά εδώ τα κεντητά, τα οποία είναι τρόμερα και για σαλόνι αν έχετε αντίστοιχη διακόσμηση ή ακόμα και για κρεβατοκάμαρα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό το βιντεάκι. Αν όντως σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like, είναι πολύ βοηθητικό, ειδικά μετά από έναν ολόκληρο χρόνο που έχω να ανεβάσω βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά, σας περιμένω στα σχόλια όπως σας είπα και στην αρχή και θα τα πούμε πολύ σύντομα σε επόμενο βιντεάκι.